Γεια σου Βαλεντίνα. Γεια σου Ειρήνη. Μένουμε Ελλάδα. Γεια σου Χριστίνα. Όλοι εδώ κοιτάξτε. Στο Facebook θα δεις. Α, να μου λείπεις, δεν θέλω. Μα το λέει στη σελίδα όμως που θα το βρίσκουνε. Μην ανησυχείς. Να την Κυρανίτσα, πού είναι η Κυρανίτσα? Θα βάλω όλα τα βιντεάκια. Οκ. Φωτογραφική μηχανή είναι, αλλά τραβάω και βιντεάκι. Θα γράψεις Πυραμάρο. Θα στα γράψω. Έλα Κατερίνα. Την επόμενη φορά θα βάλουμε κέικι. Μαμά, αυτό είναι δικό σου, μαμά, αυτό είναι δικό σου, μαμά, αυτό είναι δικό σου. Τα οποία όμως τώρα μαζί μετά. Πουλίτσα. Πώς σε λένε αγάπη μου? Δημήτρη Σαμαρά. Εσένα πώς σε λένε πουλάκι μου? Σε επίθετό σου? Καντούρης. Λάζαρος Καντούρης. Εσύ? Κυριάκος. Κυριάκος Καντούρης. Μπράβο αγάπη μου. Φώναξε παιδάκι, φώναξε Βασιλική Λάζαρε. Φώναξε τα κορίτσια. Όχι.
Έλα εδώ μωρό μου. Λοιπόν, πώς σε λένε αγάπη μου? Ειρήνη. Ειρήνη, το επίθετό σου? Τάση. Τάση. Εσένα πουλάκι μου? Σαμαρά. Σαμαρά, μπράβο. Εσένα πουλάκι μου? Εμένα Σταυρούλα. Το επίθετό σου? Τάσιου. Τάσιου. Άλλος. Δεν φαντάζομαι σε φίλα. Βασίλη, εκεί, έλα εδώ. Έλα εδώ μωρό μου. Έλα εδώ. Πώς σε λένε εσένα πουλάκι μου? Το επίθετό σου? Μπράβο το πουλάκι μου. Φώναξε και τα άλλα τα κοριτσάκια. Γιατί γελάς? Ραφαηλία, έλα εδώ. Για πες μου όνομα και επίθετο. Ραφαηλία Μετσεμάκη. Μπράβο. Το επίθετό σου? Καγκούρι. Το όνομα? Σοφία. Μπράβο. Εσύ τι Ειρήνη Κυριακού. Μπράβο. Δημήτρης Πέτρος. Μένεις Μπράβο. στο παλός. Εσύ θα γίνεις δικηγόρος. Εγώ τι θα γίνω? Μήπως θα ασχοληθείς με τη διακόσμηση ή με τα ρούχα? Μήπως σου αρέσουν τα ρούχα? Εγώ? Εσένα σε κόβω για παιδίατρο. Τι σου αρέσει να κάνεις πιο πολύ? Να κόβω μαλλιά. Θες να γίνεις κομμότρια? Μπράβο. Εσύ Δημήτρη? Μαμά, εγώ σκρυπόλι. Μαμά, εγώ θέλω πολλά να γίνω, αλλά δεν λέω. Καλά. Ένα πες. Εγώ λέω κρυπόλι. Εσύ ένα πες. Ένα πες. Πράκτορας. Πράκτορας, μάλιστα. Επιστήμονας. Άλλος. Δημήτρη Σαμαρά, εσύ τι θες να γίνεις? Spider-Man, καλά. Έλα αγάπη μου, εσύ τι θες να γίνεις? Τραγουδίστρια. Α, καλά. Οκ, μακάρι να πετύχετε κορίτσια. Διαλέξτε ένα τραγούδι. Θα μας πείτε και πόσο χρονών είμαστε. Πόσο χρονών είσαι? 8. Πόσο χρονών είσαι? Εγώ. Έλα βρε Δημήτρη. 10. Δημήτρη, πόσο χρονών είσαι? Δημήτρι. Πόσο χρονών είσαι? 4. Εσύ Αλέξανδρε? Εγώ θέλω να γίνω καμπόι. Καουμπόι. Πόσο χρονών είσαι? Έχουμε να τρομάξουμε. 3. Πάρε. Όλα. 4 είσαι κι εσύ. Μπράβο. Έλα αγάπη μου. Για πες.
Βίντεο τραβάω. Βίντεο τραβάει. Αδερφός μου. Έλα μας τηλεφώνει μας καλά. Μα του λέει, σε πόσο. Ορίστε. Έφαγες. Έφαγα. Πού είναι μάνα, δεν έχεις. Έφαγα. Δίαιτα. Καλά.